Την κάλεσε στον γάμο του για να την ταπεινώσει. Μπροστά στους φίλους του, την οικογένειά του, την πλούσια μέλουσα σύζυγό του. 12 χρόνια αφότου της είχε πει να εξαφανιστεί, η ταπεινή ανθοπόλισσα έφτασε με ένα μυστικό που κανείς δεν περίμενε. Ένα κορίτσι σε αναπηρικό καροτσάκι με τα ίδια ακριβώς μάτια με τον πατέρα της. Μέσα στην κατάμεστη εκκλησία, το χαμόγελό της κρύβει 12 χρόνια πόνου. Το μικρό κορίτσι στο αναπηρικό καροτσάκι κοιτάζει για πρώτη φορά τον άνθρωπο που την αρνήθηκε πριν καν γεννηθεί. Και η νύφη έχει ένα μυστικό δικό της. Ένα μυστικό που θα αλλάξει τα πάντα. Μια ιστορία για τις επιλογές που καθορίζουν τη ζωή μας, την αξιοπρέπεια που βρίσκουμε στις πιο σκοτεινές στιγμές και την αλήθεια που πάντα βρίσκει τον δρόμο της στο φως. Ακολουθήστε το κανάλι μας για περισσότερες συγκλονιστικές ιστορίες, κάντε like και μοιραστείτε μας στα σχόλια από ποια πόλη της Ελλάδας μας παρακολουθείτε. Το χειροκρότημα αντίχησε όταν ο γαμπρός μπήκε στην αίθουσα. Οι καλεσμένοι γελούσαν, έκαναν πρόποση, διόρθωναν τα ακριβά τους φορέματα και χαιρετούσαν τον πατέρα της νύφης, έναν επιφανή πολιτικό της περιοχής της Θεσσαλονίκης. Όλα φαίνονταν τέλεια μέσα στον παραδοσιακό ναό του Αγίου Δημητρίου, όπου οι πιο επιφανείς οικογένειες της Βόρειας Ελλάδας παντρεύονταν εδώ και γενιές. Όλα, μέχρι που ο σερβιτόρος με τη στραβή γραβάτα άφησε διακριτικά έναν φάκελο πάνω στο τραπέζι του γαμπρού, ο οποίος τον άνοιξε και χλώμιασε. Μέσα στον φάκελο ένα χειρόγραφο σημείωμα. «Με κάλεσες νομίζοντας ότι δεν θα τολμούσα να εμφανιστώ. Έρχομαι και δεν θα είμαι μόνη». Ο Φώτης άφησε το σημείωμα με τρεμάμενα δάχτυλα. Κοίταξε την αίθουσα στολισμένη με λευκά τριαντάφυλλα και γιασεμί, τους δημοσιογράφους της τοπικής εφημερίδας Μακεδονία που είχαν στηθεί μπροστά από το ιερό και μετά την είσοδο. Ένα ρίγος διαπέρασε τη σπονδυλική του στήλη. Η μητέρα του, ντυμένη με ένα πανάκριβο φόρεμα από τον οίκο μόδας της Αθήνας, προσπάθησε να τον ρωτήσει τι είχε συμβεί, αλλά εκείνος την αγνόησε. Έξω στο χωμάτινο πάρκινγκ όπου ήταν παρκαρισμένες οι Mercedes και οι BMW των καλεσμένων, ένα παλιό ταξί της Θεσσαλονίκης σταματούσε και μια απλή γυναίκα με ένα φθαρμένο φόρεμα κατέβαινε με δυσκολία, βοηθώντας κάποιον να βγει από το πίσω κάθισμα, μια νεαρή σε αναπηρικό καροτσάκι με λεπτά χαρακτηριστικά και σταθερό βλέμμα. Κανείς δεν ήξερε ποια ήταν, αλλά σε λίγα λεπτά όλοι θα μάθαιναν. Ποιος προσκάλεσε τη Δέσποινα, ψιθύρισε ένας ηλικιωμένος θείος του Φώτη στο αυτί της συζύγου του. Αυτή δεν είναι η ανθοπόλισσα από την παραλία της Περαίας. Ο Φώτης, σαν να άκουσε τον ψίθυρο από την άλλη άκρη της εκκλησίας, έσφιξε τη γροθιά του μέχρι που τα νύχια του χώθηκαν στην παλάμη του. Ο ιδρώτας άρχισε να κυλάει στο μέτωπό του κάτω από το καλοχτενισμένο του μαλλί. Η Αλεξάνδρα, η μέλουσα σύζυγός του, κόρη του βουλευτή Μαρκόπουλου, του έριξε ένα βλέμμα απορίας. «Είσαι καλά, αγάπη μου?» τον ρώτησε, με τη φωνή της να τρέμει ελαφρά, σαν να διαισθανόταν ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. «Ναι, φυσικά», απάντησε ο Φώτης προσπαθώντας να διατηρήσει την ψυχραιμία του. «Απλώς, η ζέστη. Ξέρεις πως είναι ο Ιούλιος στη Θεσσαλονίκη?» Έξω από την εκκλησία, η Δέσποινα έσκυψε να μιλήσει στο κορίτσι στο αναπηρικό καροτσάκι. «Είσαι σίγουρη για αυτό, Κατερίνα μου? Μπορούμε ακόμα να φύγουμε?» Το κορίτσι, που δεν έπρεπε να ήταν πάνω από 12 ετών, κούνησε αρνητικά το κεφάλι της. Τα μάτια της ήταν ίδια με του πατέρα της. Το ίδιο έντονο καστανό με εκείνες τις χρυσές κοιλίδες που μόνο τα μάτια της οικογένειας Αντωνίου είχαν. «Θέλω να με δει, μαμά», είπε με μια φωνή που έτρεμε από αποφασιστικότητα. «Θέλω να ξέρει ότι υπάρχω». Η Δέσποινα, με τα χέρια της που μύριζαν ακόμα γιασεμί από το μικρό ανθοπολείο της στην παραλία της Περαίας, έσφιξε τα χείλη της. Για 12 χρόνια είχε κρατήσει το μυστικό. Είχε μεγαλώσει την κόρη της μόνη, πουλώντας λουλούδια στους τουρίστες και στα παραδοσιακά πανηγύρια της περιοχής. Για 12 χρόνια είχε υπομείνει τα σχόλια για την ανήπαντρη μάνα, τα επικριτικά βλέμματα των γιαγιάδων στην πλατεία του χωριού, τις ψιθυριστές κουβέντες που σταματούσαν όταν περνούσε. Και τώρα είχε φτάσει η στιγμή της αλήθειας. «Τότε πάμε», είπε, παίρνοντας μια βαθιά ανάσα που μύριζε θυμάρι και θάλασσα. Έσπρωξε το αναπηρικό καροτσάκι προς την είσοδο της εκκλησίας, όπου ένας νεαρός με κοστούμι, προφανώς από την οργάνωση του γάμου, της κοίταξε με απορία. «Συγγνώμη κυρία, έχετε πρόσκληση?» ρώτησε με ευγένεια, αλλά και καχυποψία. Η Δέσποινα έβγαλε από την τσάντα της ένα τσαλακωμένο χαρτί. Ήταν μια πρόσκληση γάμου, αλλά χωρίς όνομα παραλήπτη.
Είχε έρθει πριν από 3 εβδομάδες σε έναν φάκελο χωρίς αποστολέα με τη διεύθυνση του ανθοπολίου της, γραμμένη με γνώριμο γραφικό χαρακτήρα. «Εδώ παρακαλώ», είπε δίνοντάς την στον νεαρό που την εξέτασε προσεκτικά. «Εντάξει, περάστε», είπε τελικά, αν και το βλέμμα του έδειχνε ότι αναρωτιόταν τι δουλειά είχε μια γυναίκα με φθαρμένο φόρεμα και ένα παιδί σε αναπηρικό καροτσάκι σε έναν τόσο λαμπερό γάμο. Καθώς η Δέσποινα έσπροχνε την Κατερίνα προς την είσοδο της εκκλησίας, η καρδιά της χτυπούσε τόσο δυνατά που νόμιζε ότι θα την ακούσουν όλοι. Δεν ήταν εκδίκηση αυτό που ήθελε, όχι ακριβώς. Ήταν κάτι πιο βαθύ, πιο ουσιαστικό. Ήταν η αλήθεια. Και η αλήθεια, όπως έλεγε πάντα η γιαγιά της από την Κρήτη, είναι σαν το λάδι στο νερό. Όσο και να προσπαθείς να το κρύψεις, πάντα βγαίνει στην επιφάνεια. Ο ήχος των βημάτων της και των ροδών του αναπηρικού καροτσιού στο μαρμάρινο δάπεδο της εκκλησίας έκανε μερικά κεφάλια να γυρίσουν. Και μετά, σαν ντόμινο, περισσότερα και περισσότερα, μέχρι που η αίθουσα βυθίστηκε σε μια παράξενη σιωπή, διακοπτόμενη μόνο από τον ήχο του κλιματιστικού και το μακρινό κελάιδισμα των πουλιών από τον κήπο έξω. Ο Φώτης, που μέχρι εκείνη τη στιγμή προσπαθούσε να προσποιηθεί ότι όλα ήταν εντάξει, γύρισε αργά το κεφάλι του, και τότε τα μάτια του συνάντησαν τα μάτια της κόρης που δεν είχε ποτέ αναγνωρίσει. Όταν η Δέσποινα έσπρωξε το αναπηρικό καροτσάκι προς την είσοδο της εκκλησίας, οι γέλοι σταμάτησαν ένας-ένας. Μια αμήχανη σιωπή απλώθηκε. Μερικοί καλεσμένοι δεν την αναγνώρισαν αμέσως. Αλλά οι συγγενείς του Φώτη ναι, και άρχισαν να ψιθυρίζουν, γελώντας πίσω από τα ποτήρια σαμπάνιας. «Είναι αυτή, η Ανθοπόλισσα, αυτή που πουλούσε για σεμί στο δρόμο». Αλλά οι ψίθυροι μετατράπηκαν σε άβολες σιωπές όταν είδαν το κορίτσι στο αναπηρικό καροτσάκι. Η ομοιότητα με το γαμπρό ήταν αδιαμφισβήτητη, το σχήμα των ματιών, το σαγόνι. Η νεανύφη, η Αλεξάνδρα, κοίταξε καχύποπτα, νιώθοντας κάτι που δεν μπορούσε να εξηγήσει. Η Δέσποινα περπάτησε μέχρι την πρώτη σειρά και σταμάτησε εκεί, κοιτάζοντας το Φώτη. Η νεαρή στο καροτσάκι, περίπου 12 ετών, καρφώθηκε με το βλέμμα της στο ιερό. Και πριν προλάβει κανείς να πει οτιδήποτε, ψιθύρισε με χαμηλή αλλά ευδιάκριτη φωνή. «Γεια, μπαμπά». Ο χρόνος σαν απάγωσε στην εκκλησία του Αγίου Δημητρίου. Τα καντήλια τρεμόπαιζαν, ρίχνοντας σκιές που χόρευαν στους τοίχους με τις αρχαίες τοιχογραφίες. Άγιοι και μάρτυρες που έμοιαζαν να κοιτάζουν με αποδοκιμασία την σκηνή που εκτιλισσόταν μπροστά τους. Ο παπά Γιώργης, ένας ηλικιωμένος κληρικός που είχε βαπτίσει τους περισσότερους από τους παρευρισκόμενους, κοίταξε αμήχανα το Ευαγγέλιο που κρατούσε στα χέρια του, σαν να έψαχνε εκεί κάποια απάντηση για το πώς να διαχειριστεί αυτή την κατάσταση. Η μητέρα του Φώτη, η κυρία Κατερίνα Αντωνίου, ντυμένη με ένα ακριβό ταγέρ σε χρώμα μπορντό και με κοσμήματα που άστραφταν σε κάθε της κίνηση, άφησε το ποτήρι της σαμπάνιας να πέσει από τα χέρια της. Το κρίσταλο έσπασε στο μαρμάρινο δάπεδο με έναν κρότο που αντίχησε σαν πυροβολισμό στην παγωμένη σιωπή της εκκλησίας. «Τι είναι αυτή η γελοιότητα?» φώναξε, με τη φωνή της να τρέμει από οργή και αμηχανία. «Φώτη, ποια είναι αυτή...» Δεν μπορούσε καν να βρει τις λέξεις. Ο θυμός της έπνιγε κάθε συνεκτική σκέψη. Ο Φώτης στεκόταν ακόμα ακίνητος, με το πρόσωπό του άσπρο σαν το λευκό του πουκάμισο, τα χείλη του ανοιγόκλειναν χωρίς να βγαίνει ήχος. Η Αλεξάνδρα, η νύφη, είχε μείνει ακίνητη δίπλα του, σφίγγοντας τόσο δυνατά το μπουκέτο της που τα νύχια της καρφώθηκαν στα πράσινα κοτσάνια, αφήνοντας μικρούς λεκέδες στα άκρα του άσπρου νυφικού της γαντιού. «Ποιο είναι αυτό το παιδί, Φώτη?» ρώτησε με μια φωνή που έμοιαζε να έρχεται από πολύ μακριά, παγωμένη και ξένη. «Απάντησέ μου, τώρα». Αλλά ο Φώτης δεν μπορούσε να απαντήσει. Τα μάτια του ήταν καρφωμένα στο πρόσωπο της μικρής, στο δικό του πρόσωπο σε μικρογραφία, στα μάτια που του έμοιαζαν τόσο πολύ. Η Δέσποινα, με την αξιοπρέπεια που πάντα είχε ακόμα και στις πιο δύσκολες στιγμές, έκανε ένα βήμα μπροστά. Τα μάτια της ήταν στεγνά, αλλά η φωνή της έτρεμε ελαφρά καθώς μίλησε. «Δεν ήρθα για να χαλάσω το γάμο σου, Φώτη. Ήρθα γιατί η κόρη σου, η Κατερίνα, ήθελε να σε γνωρίσει. Μια φορά, πριν παντρευτείς και φτιάξεις μια νέα οικογένεια». Ο πατέρας της Αλεξάνδρας, ο βουλευτής Μαρκόπουλος, ένας ψηλός άντρας με γκρίζους κροτάφους και το βλέμμα κάποιου που έχει συνηθίσει να επιβάλλεται, πλησίασε με γρήγορα βήματα. «Τι συμβαίνει εδώ? Ποια είναι αυτή η γυναίκα?» «Φώτη, απαιτώ μια εξήγηση». Αλλά πριν ο Φώτης προλάβει να απαντήσει, η Δέσποινα,
Έβγαλε από την τσάντα της ένα διπλωμένο χαρτί. Το ξεδίπλωσε αργά, με τα χέρια της να τρέμουν ελαφρά και το έδειξε στον βουλευτή. «Αυτό είναι το πιστοποιητικό γέννησης της Κατερίνας», είπε με σταθερή φωνή. «Μπορείτε να δείτε το όνομα του πατέρα. Και εδώ», πρόσθεσε, βγάζοντας ένα άλλο έγγραφο, «είναι το τεστ DNA που έκανα πριν από 3 μήνες. Δεν ήθελα να έρθω. Δεν ήθελα να προκαλέσω σκάνδαλο. Αλλά όταν έλαβα την πρόσκληση, γύρισε και κοίταξε τον Φώτη με ένα βλέμμα που έκρυβε 12 χρόνια πόνου. Ποιος μου την έστειλε, Φώτη? Εσύ? Ή μήπως κάποιος άλλος που ήθελε να μάθει την αλήθεια?» Οι καλεσμένοι είχαν αρχίσει να ψιθυρίζουν μεταξύ τους, κάποιοι με σοκαρισμένα πρόσωπα, άλλοι με κακεντρεχή περιέργεια. Μία ηλικιωμένη θεία της νύφης σταυροκοπήθηκε μουρμουρίζοντας κάτι για ντροπή και αμαρτία. Ένας φωτογράφος από την τοπική εφημερίδα, που είχε έρθει για να καλύψει τον γάμο της χρονιάς, τραβούσε πυρετωδώς φωτογραφίες, με τα μάτια του να λάμπουν από την προοπτική του πρωτοσέλιδου που θα είχε αύριο. Η Κατερίνα, που μέχρι εκείνη τη στιγμή παρακολουθούσε τη σκηνή με μια ηρεμία ασυνήθιστη για ένα παιδί της ηλικίας της, γύρισε το αναπηρικό της καροτσάκι προς τον Φώτη. Με μια κίνηση που έμοιαζε να έχει εξασκηθεί πολλές φορές, έσπρωξε τους τροχούς και πλησίασε τον πατέρα της. Σταμάτησε μόλις 1 μέτρο μακριά του, τόσο κοντά που θα μπορούσε να αγγίξει το χέρι του αν το άπλωνε. «Δεν ήθελα να σε φέρω σε δύσκολη θέση», είπε με μια φωνή που, παρά την παιδικότητά της, είχε μια αξιοπρεπή σταθερότητα. «Απλώς ήθελα να δω πώς είσαι, να ξέρω από πού προέρχομαι. Συγγνώμη αν χάλασα τη μεγάλη σου μέρα». Τα λόγια της έπεσαν σαν πέτρες στη λίμνη της σιωπής, δημιουργώντας κύματα συγκίνησης που απλώθηκαν σε όλη την εκκλησία. Ακόμα και οι πιο σκληροί καλεσμένοι, αυτοί που λίγο πριν γελούσαν πίσω από τα ποτήρια τους, ένιωσαν κάτι να σφίγγεται στην καρδιά τους μπροστά στην αξιοπρέπεια αυτού του παιδιού. Ο Φώτης άνοιξε το στόμα του, αλλά δεν βγήκε λέξη. Τα μάτια του είχαν γεμίσει δάκρυα, όχι από συγκίνηση, αλλά από φόβο. Φόβο για το παρελθόν που τον είχε προλάβει, για τα ψέματα που κατέρεαν, για το μέλλον που ξαφνικά έμοιαζε αβέβαιο. Η Αλεξάνδρα, που είχε μείνει σιωπηλή όλη αυτή την ώρα, έκανε τελικά ένα βήμα μπροστά. Το πρόσωπό της ήταν ανέκφραστο, σαν μάσκα, αλλά τα μάτια της έκαιγαν με μια φλόγα που κανείς δεν είχε ξαναδεί. «Νομίζω», είπε με μια φωνή που δεν αναγνώριζε ούτε η ίδια, «ότι χρειαζόμαστε λίγο χρόνο. Παρακαλώ, μπορούν όλοι οι καλεσμένοι να περάσουν στην αίθουσα δεξίωσης. Θα έρθουμε σε λίγο». Ο πατέρας της προσπάθησε να διαμαρτυρηθεί, αλλά εκείνη του έριξε ένα βλέμμα τόσο αποφασιστικό που σώπασε αμέσως. Οι καλεσμένοι με διστακτικά βήματα άρχισαν να κατευθύνονται προς την έξοδο, ρίχνοντας πίσω τους ματιές περιέργειας. Σύντομα, μέσα στην εκκλησία έμειναν μόνο ο Φώτης, η Αλεξάνδρα, η Δέσποινα, η μικρή Κατερίνα και ο παπάς, που έμοιαζε να μην ξέρει αν έπρεπε να φύγει ή να μείνει. «Θέλω να μάθω την αλήθεια», είπε η Αλεξάνδρα, κοιτάζοντας εναλλάξ τον Φώτη και τη Δέσποινα. «Ολόκληρη την αλήθεια. Τώρα». Ο Φώτης έμεινε παγωμένος. Η ανθοδέσμη της νύφης έτρεμε στα χέρια του. Ο παπάς έβηξε άβολα. Η Αλεξάνδρα τον σκούντιξε και απέτησε μια εξήγηση, αλλά εκείνος δεν απάντησε. Η Δέσποινα, με σταθερή στάση, έκανε ένα βήμα μπροστά και είπε «Με καλέσατε για να γελάσετε μαζί μου. Αλλά υπάρχει κάτι που ο γαμπρός δεν είπε ποτέ». Η αίθουσα είχε αδειάσει από τους καλεσμένους, αλλά η ένταση παρέμενε τόσο πυκνή που θα μπορούσες να την κόψεις με μαχαίρι. Το φως από τα ψηλά βιτρό της εκκλησίας έριχνε χρωματιστές δέσμες που έπεφταν πάνω στα πρόσωπά τους, δημιουργώντας μια σχεδόν θεατρική ατμόσφαιρα, λες και κάποιος σκηνοθέτης είχε στήσει αυτή τη σκηνή για μια τραγωδία. Η μητέρα του Φώτη σηκώθηκε και άρχισε να φωνάζει, κατηγορώντας τη Δέσποινα ότι είχε εξαφανιστεί χρόνια πριν, ότι είχε πλαστογραφήσει μια εγκυμοσύνη, ότι ήθελε χρήματα. Τα λόγια της αντιχούσαν στους τοίχους της άδειας εκκλησίας, ενώ τα κεριά τρεμόπαιζαν σαν να αντιδρούσαν στην οργή της. «Ψεύτρα, απατεώνισσα», φώναζε, με το πρόσωπό της να έχει κοκκινήσει τόσο, που τα έντονα ρούζ στα μάγουλά της έμοιαζαν περιτά. «Ο γιος μου ποτέ δεν θα έκανε παιδί με μια ανθοπόλισσα. Πόσα θέλεις επιτέλους? Πόσα για να εξαφανιστείς ξανά?» Η Δέσποινα έβγαλε από την τσέπη της μια ιατρική εξέταση με σφραγίδα από ένα νοσοκομείο στη Λάρισα. Το κορίτσι είχε γεννηθεί πρόωρα και με παράλυση στα πόδια, και ο Φώτης είχε διατάξει τη Δέσποινα να κάνει έκτρωση ή να εξαφανιστεί με το παιδί, υποσχόμενος ότι δεν θα αναλάμβανε καμία ευθύνη.
«Δείτε την ημερομηνία», είπε ήρεμα, απλώνοντας το χαρτί πάνω στο μικρό τραπέζι που συνήθως φιλοξενούσε το βιβλίο επισκεπτών της εκκλησίας. «Δείτε και το όνομα του γιατρού. Ο Δ. Παπαδόπουλος είναι ακόμα στη Λάρισα. Μπορείτε να τον ρωτήσετε. Ήταν εκεί όταν γεννήθηκε η Κατερίνα. Ήταν εκεί όταν οι γιατροί είπαν ότι δεν θα περπατήσει ποτέ. Και ήταν εκεί όταν ο Φώτης τηλεφώνησε και είπε ότι δεν θέλει να έχει καμία σχέση με ένα κουσουρεμένο παιδί». Η λέξη «κουσουρεμένο» έπεσε σαν πέτρα στη μέση της αίθουσας. Η Αλεξάνδρα κοίταξε τον Φώτη με ένα βλέμμα που δεν ήταν πια οργισμένο, αλλά γεμάτο φρίκι. Η μητέρα του Φώτη άνοιξε το στόμα της για να πει κάτι, αλλά το ξανάκλεισε, σαν να είχε ξαφνικά ξεμείνει από λόγια. Η αίθουσα χωρίστηκε. Οι λίγοι που είχαν μείνει μέσα ήταν άφωνοι. Ο παπά Γιώργης κούνησε το κεφάλι του θλιμμένα, κοιτάζοντας το πάτωμα. Η Αλεξάνδρα έτρεμε από θυμό, αλλά ακόμα δεν καταλάβαινε τα πάντα. Και το κορίτσι, που μέχρι τότε παρέμενε σιωπηλό, είπε ήρεμα: «Ήθελα απλώς να σε γνωρίσω πριν από το γάμο, μπαμπά». Η φωνή της, μικρή αλλά σταθερή, αντίχησε στο χώρο. Η λέξη «μπαμπά» κρεμάστηκε στον αέρα, βαριά σαν πέτρα. Ο Φώτης, που μέχρι εκείνη τη στιγμή είχε μείνει βουβός, τελικά μίλησε. Η φωνή του ήταν βραχνή, σαν να μην την είχε χρησιμοποιήσει για χρόνια. «Ήμουνα νέος», είπε, κοιτάζοντας πρώτα τη μητέρα του και μετά την Αλεξάνδρα. «Ήμουνα 22. Η οικογένειά μου. Ο πατέρας μου είπε ότι θα με αποκλήρωνε αν έμενα με τη Δέσποινα. Είπε ότι ήταν κατώτερη, ότι ήθελε τα λεφτά μας». Η Δέσποινα γέλασε πικρά. «Τα λεφτά σας? Δούλευα 16 ώρες την ημέρα στο ανθοπολείο μου. Είχα το δικό μου σπίτι, το δικό μου μαγαζί. Δεν χρειαζόμουν τα χρήματά σου, Φώτη. Ήθελα μόνο να αναγνωρίσεις το παιδί σου». Ο Φώτης κοίταξε την Κατερίνα, πραγματικά την κοίταξε για πρώτη φορά. Η ομοιότητα ήταν τρομακτική. Όχι μόνο το σχήμα του προσώπου και τα μάτια, αλλά και ο τρόπος που έγερνε ελαφρά το κεφάλι της όταν σκεφτόταν, ακριβώς όπως έκανε και εκείνος. «Αλλά είπες ότι έχασες το μωρό», ψιθύρισε, κοιτώντας ξανά τη Δέσποινα. «Έφυγες και είπες ότι έχασες το μωρό». Η Δέσποινα κούνησε το κεφάλι της. «Όχι, Φώτη. Εσύ μου είπες να φύγω και να πω σε όλους ότι έχασα το μωρό. Και το έκανα. Έφυγα. Πήγα στη Λάρισα, στη θεία μου. Γέννησα εκεί, μόνη. Όταν οι γιατροί είπαν ότι η Κατερίνα είχε πρόβλημα στα πόδια, σε κάλεσα και μου είπες», η φωνή της έσπασε για πρώτη φορά, «μου είπες ότι ήταν καλύτερα που είχα φύγει. Ότι δεν θα μπορούσες ποτέ να παρουσιάσεις ένα τέτοιο παιδί στους γονείς σου». Η Αλεξάνδρα έκανε ένα βήμα πίσω, σαν να είχε μόλις χτυπηθεί. Κοίταξε τον άντρα που επρόκειτο να παντρευτεί, σαν να τον έβλεπε για πρώτη φορά, και αυτό που έβλεπε την τρόμαζε. «Είναι αλήθεια?» ρώτησε με φωνή που μόλις ακουγόταν. «Φώτη, πες μου ότι δεν είναι αλήθεια». Αλλά ο Φώτης δεν μπορούσε να κοιτάξει στα μάτια της. Και αυτή η αποφυγή ήταν όλη η απάντηση που χρειαζόταν η Αλεξάνδρα. «Πώς μπόρεσες?» ψιθύρισε, με δάκρυα να κυλούν στα μάγουλά της, αφήνοντας μαύρα ίχνη από το μασκάρα. «Πώς μπόρεσες να εγκαταλείψεις το παιδί σου? Πώς μπόρεσες να μου πεις ψέματα? Τόσα χρόνια μου έλεγες ότι ήθελες παιδιά, ότι ήθελες οικογένεια. Και όλο αυτό τον καιρό...» Σταμάτησε, σαν να μην μπορούσε να συνεχίσει. Γύρισε προς τη Δέσποινα και την Κατερίνα και κάτι άλλαξε στο πρόσωπό της. Δεν υπήρχε πια οργή, μόνο μια βαθιά θλίψη και συμπόνια. «Συγγνώμη», είπε απλά. «Συγγνώμη για όλα αυτά». Η Κατερίνα την κοίταξε με ένα βλέμμα που φαινόταν πολύ ώριμο για την ηλικία της, σαν να είχε δει και βιώσει πολύ περισσότερα από όσα θα έπρεπε ένα παιδί 12 ετών. «Δεν είναι δικό σου λάθος», είπε το κορίτσι. «Δεν θέλαμε να χαλάσουμε τη μέρα σου. Η μαμά είπε ότι δεν έπρεπε να έρθουμε. Αλλά όταν έφτασε η πρόσκληση...» «Ποια πρόσκληση?» ρώτησε η Αλεξάνδρα μπερδεμένη. «Δεν στείλαμε καμία πρόσκληση στη Δέσποινα. Δεν ήξερα καν ότι υπήρχες». Η Δέσποινα έβγαλε από την τσάντα της την τσαλακωμένη πρόσκληση. «Ήρθε πριν από 3 εβδομάδες, χωρίς όνομα αποστολέα, αλλά ήξερα το γραφικό χαρακτήρα». Η Αλεξάνδρα πήρε την πρόσκληση και την εξέτασε. Τα μάτια της διευρύνθηκαν από την έκπληξη. Αυτή δεν είναι η πρόσκληση που στείλαμε στους καλεσμένους μας». Γύρισε προς τον Φώτη. «Είναι το δείγμα που είχαμε πάρει από το τυπογραφείο, από το συρτάρι του γραφείου σου». Ο Φώτης άρχισε να κουνάει το κεφάλι του, αρνούμενος αυτό που ήδη όλοι υποψιάζονταν. Όχι, δεν ήμουν εγώ. Δεν ξέρω πώς βρέθηκε εκεί αυτή η πρόσκληση». Η μητέρα του Φώτη, που είχε παραμείνει ασυνήθιστα σιωπηλή, ξαφνικά βρήκε τη φωνή της.
«Εγώ την έστειλα», είπε, με το πρόσωπό της παγωμένο σε μια έκφραση που θα μπορούσε να είναι περηφάνια ή αψιφυσιά. Ήταν καιρός να μάθει η Αλεξάνδρα τι είδους άνθρωπο ετοιμαζόταν να παντρευτεί. Το σοκ απλώθηκε στην αίθουσα σαν κύμα, αφήνοντας όλους άφωνους. Η μητέρα του Φώτη στράφηκε προς την Ήφη. «Δεν έχω τίποτα εναντίον σου, παιδί μου, αλλά δεν μπορούσα να αφήσω αυτό το ψέμα να συνεχιστεί. Όχι όταν υπάρχει ένα αθώο παιδί στη μέση». Ο Φώτης κοίταξε τη μητέρα του με έκπληξη και προδοσία. «Μαμά, εσύ ήσουν που με πίεσες να φύγω από τη Δέσποινα. Εσύ ήσουν που είπες ότι θα με αποκλήρωνε ο μπαμπάς». Η κυρία Αντωνίου κούνησε το κεφάλι της με θλίψη. «Ναι, και αυτό είναι το βάρος που θα κουβαλάω για πάντα, Φώτη. Αλλά εσύ ήσουν αυτός που διάλεξες να φύγεις. Εσύ ήσουν αυτός που απαρνήθηκε το παιδί σου. Και δεν μπορούσα να σε αφήσω να κάνεις το ίδιο λάθος 2 φορές». Η Αλεξάνδρα ζήτησε ένα διάλειμμα. Η Νύφη πήγε στο παρεκκλήσι και έκλαψε. Η σύμβουλός της προσπάθησε να διαχειριστεί την κατάσταση λέγοντας ότι η Δέσποινα ήταν απλώς μία πικραμένη πρώην. Αλλά η αμφιβολία είχε ήδη φυτευτεί και ένας από τους φωτογράφους έδειξε στην Νύφη μία μεγεθυμένη εικόνα του προσώπου του παιδιού. Η ομοιότητα με τον γαμπρό ήταν συντριπτική. Στον χώρο της εκκλησίας, το φως περνούσε μέσα από τα πολύχρωμα βιτρό, δημιουργώντας μία σχεδόν μεταφυσική ατμόσφαιρα. Οι σκιές χόρευαν στα πρόσωπα των παρευρισκομένων, καθώς η μητέρα του Φώτη προσπαθούσε να διώξει τη Δέσποινα, αλλά εκείνη παρέμενε ακλόνητη, με τα χέρια της να κρατούν σταθερά τις λαβές του αναπηρικού καροτσιού της κόρης της. Ο ιερέας αρνήθηκε να ξεκινήσει την τελετή με αυτή τη διαμάχη σε εξέλιξη, τραβώντας νευρικά τα άκρα του πετραχυλιού του, κοιτάζοντας αγχωμένα τις αρχαίες εικόνες των Αγίων που φαίνονταν να παρακολουθούν με αποδοκιμασία την εξέλιξη των γεγονότων. Στο παρεκκλήσι η Αλεξάνδρα στεκόταν μπροστά σε έναν μικρό καθρέφτη, κοιτάζοντας το πρόσωπό της που ήταν τώρα αλλοιωμένο από τα δάκρυα. Το τέλειο μακιγιάζ της είχε αρχίσει να ξεθοριάζει, αποκαλύπτοντας την οχρότητα και τον φόβο που κρυβόταν από κάτω. Η Μαρίνα, η καλύτερη της φίλη και κουμπάρα, προσπαθούσε να τη συμβουλεύσει. «Αλεξάνδρα, μην αφήσεις αυτή τη γυναίκα να καταστρέψει την πιο σημαντική μέρα της ζωής σου», είπε, προσπαθώντας να διορθώσει το μακιγιάζ της φίλης της. «Ξέρεις πώς είναι αυτά. Κάποιοι άνθρωποι δεν μπορούν να προχωρήσουν, ζηλεύουν την ευτυχία των άλλων». Αλλά η Αλεξάνδρα δεν άκουγε. Τα μάτια της ήταν καρφωμένα στη φωτογραφία που της είχε δώσει ο φωτογράφος. Ένα κοντινό πλάνο του προσώπου της Κατερίνας. Τα μάτια του κοριτσιού, με το ίδιο έντονο καστανό χρώμα και τις χρυσές κοιλίδες που χαρακτήριζαν την οικογένεια Αντωνίου, την κοιτούσαν από το χαρτί. «Είναι η κόρη του», ψιθύρισε η Αλεξάνδρα, περισσότερο στον εαυτό της παρά στη Μαρίνα. «Κοίτα τα μάτια της, είναι ολόιδια». Η Μαρίνα πήρε τη φωτογραφία και την εξέτασε με απροθυμία. Ακόμη και εκείνη δεν μπορούσε να αρνηθεί την προφανή ομοιότητα. «Αλλά ακόμα κι αν είναι αλήθεια, δεν έχει σημασία τώρα, έτσι δεν είναι. Ήταν πριν από εσένα, πριν από τη σχέση σας». Η Αλεξάνδρα κούνησε αρνητικά το κεφάλι. Κάτι βαθύτερο και πιο σκοτεινό άρχισε να αναδύεται στο μυαλό της. «Όχι, δεν καταλαβαίνεις. Ο Φώτης μου είπε ότι είχε μια σχέση με μια γυναίκα που τον εξαπάτησε, που έκανε έκτρωση και εξαφανίστηκε, που του ράγισε την καρδιά. Αλλά αν αυτό το παιδί είναι δικό του», σταμάτησε, καθώς οι επιπτώσεις των λόγων της άρχισαν να βυθίζονται. Αν ο Φώτης είχε πει ψέματα για κάτι τόσο σημαντικό, τι άλλο μπορεί να είχε κρύψει? Τι άλλα ψέματα μπορεί να κρύβονταν πίσω από το τέλειο χαμόγελό του, πίσω από τα δώρα και τα λουλούδια, πίσω από τις υποσχέσεις για μια τέλεια ζωή μαζί? Εν τω μεταξύ, στον κύριο χώρο της εκκλησίας, η Δέσποινα ζήτησε το μικρόφωνο και μέσα στα βλέμματα όλων άρχισε να διηγείται την ιστορία της. Με φωνή που έτρεμε ελαφρά στην αρχή, αλλά σταδιακά γινόταν πιο σταθερή, μίλησε για το μικρό ανθοπολείο της στην παραλία της Περέας, λίγο έξω από τη Θεσσαλονίκη. Πώς συνάντησε τον Φώτη όταν εκείνος ήρθε να αγοράσει λουλούδια για τη μητέρα του, πώς ερωτεύτηκαν παρά τις διαφορές τους. Μίλησε για τα σχέδιά τους να παντρευτούν, παρά τις αντιρρήσεις της οικογένειάς του. «Τα πράγματα άλλαξαν», συνέχισε, με τα μάτια της καρφωμένα στον Φώτη που στεκόταν ακόμα ακίνητος δίπλα στο ιερό, όταν έμεινα έγκυος. Ένας συλλογικός αναστεναγμός ακούστηκε από τους λίγους καλεσμένους που είχαν μείνει. Η Κατερίνα, καθισμένη στο αναπηρικό της καροτσάκι, παρακολουθούσε με ηρεμία που φαινόταν ατέριαστη με την ηλικία της, σαν να είχε ακούσει αυτή την ιστορία πολλές φορές, σαν να είχε συμφιλιωθεί με τα γεγονότα της ζωής της με έναν τρόπο που οι περισσότεροι ενήλικες δεν θα μπορούσαν ποτέ να καταφέρουν.
Όταν είπα στον Φώτη για την εγκυμοσύνη, στην αρχή ήταν χαρούμενος, συνέχισε η Δέσποινα. Σχεδιάζαμε να επισπεύσουμε το γάμο, αλλά μετά από μια επίσκεψη στο σπίτι των γονιών του, άλλαξε. Μου είπε ότι έπρεπε να κάνω έκτρωση, ότι δεν ήταν η κατάλληλη στιγμή, ότι θα καταστρέφαμε τη ζωή μας. Σταμάτησε, σκουπίζοντας ένα δάκρυ που κύλησε στο μάγουλό της. Αρνήθηκα και τότε μου είπε ότι αν ήθελα να κρατήσω το μωρό, θα έπρεπε να φύγω, να εξαφανιστώ, να μην ξαναεμφανιστώ ποτέ στη ζωή του. Η μητέρα του Φώτη, που μέχρι εκείνη τη στιγμή φώναζε και διαμαρτυρόταν, ξαφνικά σώπασε. Το πρόσωπό της είχε γίνει σχεδόν τόσο λευκό όσο και το φόρεμά της. «Έτσι έφυγα», συνέχισε η Δέσποινα. «Πήγα στη Λάρισα, στη θεία μου. Εκεί γεννήθηκε η Κατερίνα. Πρόωρα, με επιπλοκές. Η φωνή της σπάστηκε για πρώτη φορά. Όταν οι γιατροί μου είπαν ότι η κόρη μου δεν θα περπατήσει ποτέ, τηλεφώνησα στον Φώτη. Χρειαζόμουν βοήθεια. Συναισθηματική, αν όχι οικονομική. Αλλά εκείνος κοίταξε τον Φώτη, που είχε πλέον κατεβάσει το κεφάλι του, αδυνατώντας να αντιμετωπίσει το βλέμμα της. Εκείνος μου είπε ότι ήταν καλύτερα που είχα φύγει, ότι δεν θα ήθελε ποτέ ένα παιδί με αναπηρία. Η Κατερίνα στο αναπηρικό της καροτσάκι έκανε μία ανεπαίσθητη κίνηση, σαν να είχε δεχτεί ένα χτύπημα, παρόλο που η έκφρασή της παρέμεινε ήρεμη. Η Δέσποινα άπλωσε το χέρι της και έσφιξε τον ώμο της κόρης της, σε μια χειρονομία που έλεγε περισσότερα από όσα θα μπορούσαν να πουν 1000 λέξεις. Και μετά, συνέχισε η Δέσποινα, το ανθοπολείο μου καταστράφηκε από μια πλημμύρα. Έχασα τα πάντα. Έπρεπε να ξεκινήσω από την αρχή. Να μεγαλώσω την κόρη μου μόνη, χωρίς καμία βοήθεια, χωρίς καμία υποστήριξη. Να την πηγαίνω στους γιατρούς, στις θεραπείες, να παλεύω με το σύστημα για να της παρέχω την εκπαίδευση που χρειαζόταν. Μία πικρή ανάμνηση πέρασε από το πρόσωπό της. Και πριν από 1 χρόνο, έλαβα μία ανώνυμη επιστολή. Κάποιος μου έγραφε ότι ο Φώτης είχε αραβωνιαστεί, ότι επρόκειτο να παντρευτεί την κόρη ενός πολιτικού, ότι είχε προχωρήσει με τη ζωή του, σαν να μην υπήρξαμε ποτέ. Και τότε, με ένα έντονο βλέμμα είπε «Ήταν η σημερινή σας νύφη που μου έστειλε το γράμμα. Ήθελε να μάθει ποιος ήσουν πραγματικά». Η δήλωση αυτή έπεσε σαν βόμβα στην εκκλησία. Ο Φώτης κοίταξε γύρω του με σοκαρισμένο βλέμμα, ψάχνοντας την Αλεξάνδρα, αλλά εκείνη δεν είχε επιστρέψει ακόμα από το παρεκκλήσι. «Αυτό είναι γελίο», κατάφερε τελικά να πει, με φωνή που έτρεμε από οργή και φόβο. «Η Αλεξάνδρα δεν ήξερε για σένα. Για εσάς. Πώς θα μπορούσε?» «Η επιστολή ήταν ανώνυμη», απάντησε η Δέσποινα, αλλά ήταν γραμμένη με γυναικείο γραφικό χαρακτήρα και το χαρτί έβγαλε από την τσάντα της ένα κομμάτι χαρτί με το επίσημο λογότυπο του πολιτικού γραφείου του πατέρα της Αλεξάνδρας. Το χαρτί ήταν αυτό. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν εκκοφαντική. Και τότε από την είσοδο του παρεκκλησίου ακούστηκε μια φωνή. «Εγώ την έστειλα». Όλα τα κεφάλια στράφηκαν προς την είσοδο, όπου στεκόταν η Αλεξάνδρα. Το νηφικό της, που νωρίτερα έμοιαζε να λάμπει κάτω από τα φώτα της εκκλησίας, τώρα φαινόταν βαρύ και ατέριαστο. Το πρόσωπό της ήταν οχρό, με μάτια κοκκινισμένα από το κλάμα, αλλά το βλέμμα της ήταν σταθερό. «Εγώ την έστειλα», επανέλαβε, περπατώντας αργά προς το κέντρο της εκκλησίας. «Βρήκα φωτογραφίες σου με μια γυναίκα που δεν ήξερα, κρυμμένες σε ένα παλιό βιβλίο στο γραφείο σου. Φωτογραφίες από διακοπές, από εκδρομές. Φαινόσασταν ευτυχισμένοι και αναρωτήθηκα γιατί δεν μου είχες μιλήσει ποτέ για εκείνη». Στάθηκε μπροστά στον Φώτη, τόσο κοντά που θα μπορούσε να αγγίξει το πρόσωπό του, αλλά δεν το έκανε. «Έτσι την έψαξα. Βρήκα το ανθοπολείο της στην Περαία. Έμαθα για την πλημμύρα. Και μετά έμαθα για ένα κορίτσι με το επίθετό σου στα χαρτιά του νοσοκομείου». Η Αλεξάνδρα έκανε μια παύση, κοιτάζοντας τώρα την Κατερίνα με ένα μείγμα λύπης και τρυφερότητας. «Ήθελα να μάθω αν ήξερες, αν είχες εγκαταλείψει το παιδί σου. Γιατί πώς θα μπορούσα να εμπιστευτώ έναν άντρα που θα εγκατέλειπε το ίδιο του το παιδί?» Γύρισε ξανά στον Φώτη, με τα μάτια της τώρα σκληρά σαν πέτρα. «Και τώρα έχω την απάντησή μου». Η Αλεξάνδρα επιστρέφει στην τελετή. Είναι αλλαγμένη. Δεν υπάρχει πια νευρικότητα στο πρόσωπό της, αλλά ψυχρότητα. Περπατά προς το κορίτσι και ρωτάει το όνομά του. Το κορίτσι απαντά «Κατερίνα». Και τότε η Αλεξάνδρα χαμογελά και λέει «Όμορφο όνομα. Το ίδιο με την αδερφή μου που πέθανε στα 3 της χρόνια». Το φως που περνά μέσα από τα βιτρό της εκκλησίας
πέφτει πάνω στο πρόσωπο της Αλεξάνδρας, δημιουργώντας ένα μοσαϊκό από χρώματα που κάνουν το βλέμμα της να φαίνεται σχεδόν υπερφυσικό. Η φράση της πέφτει σαν βόμβα μέσα στην εκκλησία. Οι λίγοι συγγενείς που έχουν παραμείνει κοιτάζονται με αμηχανία και σύγχυση, αναρωτώμενοι τι σχέση μπορεί να έχει αυτή η αποκάλυψη με όσα συμβαίνουν. Ένας συγγενής της νύφης ψιθυρίζει κάτι που το κοινό ακόμα δεν καταλαβαίνει. Ο θείος Γιώργος, αδερφός του πατέρα της Αλεξάνδρας, ένας ψηλός άντρας με γκρίζα μαλλιά και βαθιές ρητίδες στο μέτωπο, κοιτάζει την ανιψιά του με ένα βλέμμα που φανερώνει αγωνία και προειδοποίηση. Αλλά εκείνη έχει ήδη πάρει την απόφασή της. Η Αλεξάνδρα τελικά αποκαλύπτει. «Εδώ και χρόνια, ο Φώτης μου μιλούσε για μια πρώην που τον απάτησε. Μου είπε ότι έκανε έκτρωση σε ένα παιδί. Αλλά η ιστορία ποτέ δεν κόλλαγε. Προσέλαβα κάποιον για να ανακαλύψει την αλήθεια. Η ένταση στην εκκλησία είναι σχεδόν απτή. Ο παπά Γιώργης στέκεται αμήχανα κοντά στο ιερό, με τα χέρια του να παίζουν νευρικά με το πετραχύλι του. Οι περισσότεροι καλεσμένοι έχουν πια φύγει, αλλά όσοι έχουν παραμείνει παρακολουθούν τη σκηνή με ανάμεικτα συναισθήματα, περιέργεια, σοκ, ίσως και μια κρυφή ικανοποίηση για το σκάνδαλο που ξεδιπλώνεται μπροστά τους, ένα σκάνδαλο που θα συζητιέται για χρόνια στα καφενεία της Θεσσαλονίκης. Η Αλεξάνδρα τραβά από τον ηφικό της ένα φάκελο με φωτογραφίες, έγγραφα και ακόμα και μια ηχογράφηση μιας παλιάς συζήτησης. Με χέρια που τρέμουν ελαφρά, ανοίγει το φάκελο και βγάζει μια σειρά από φωτογραφίες, ο Φώτης με τη Δέσποινα σε διάφορες στιγμές, χαμογελαστή, αγκαλιασμένη, φανερά ερωτευμένη. «Αυτές τις βρήκα στο γραφείο σου, Φώτη», λέει, δείχνοντάς του τις φωτογραφίες, κρυμμένες μέσα σε ένα παλιό βιβλίο. «Γιατί τις κράτησες αν ήταν μόνο μια σχέση που πήγε στραβά? Γιατί δεν μου είπες ποτέ την αλήθεια?» Ο Φώτης ανοίγει το στόμα του για να απαντήσει, αλλά η Αλεξάνδρα δεν του δίνει την ευκαιρία. Βγάζει από το φάκελο ένα μικρό μαγνητόφωνο παλιάς τεχνολογίας και πατάει το κουμπί της αναπαραγωγής. Η φωνή του Φώτη γεμίζει τον χώρο της εκκλησίας παρότι ακούγεται πιο νέα, ίσως από μια εποχή πριν από 12 χρόνια. Της είπα να εξαφανιστεί. Αυτό το παιδί δεν θα περπατήσει ποτέ, δεν θα χρησιμεύσει ποτέ σε τίποτα. Ακολουθεί μια άλλη ανδρική φωνή, πιθανότατα ενός φίλου του. «Και τι έγινε? Το κράτησε?» «Δεν ξέρω, δεν με νοιάζει», απαντά η φωνή του Φώτη στην ηχογράφηση. «Της είπα ότι αν το κρατήσει δεν θα τη στηρίξω ποτέ. Είναι καλύτερα έτσι. Μια καθαρή αρχή. Δεν χρειάζομαι ένα κουσουρεμένο παιδί να με ακολουθεί για την υπόλοιπη ζωή μου». Η Αλεξάνδρα κλείνει το μαγνητόφωνο. Τα μάτια της είναι υγρά από δάκρυα, αλλά το πρόσωπό της παραμένει σταθερό. Πετάει την ανθοδέσμη στο πάτωμα και τα λευκά τριαντάφυλλα σκορπίζονται πάνω στο μαρμάρινο δάπεδο σαν σπασμένα όνειρα. «Πού τη βρήκες αυτή την ηχογράφηση?» ρωτάει ο Φώτης, με φωνή που μετά βίας ακούγεται σαν να έχει στεγνώσει το στόμα του. «Από τον Πέτρο», απαντάει η Αλεξάνδρα, αναφερόμενη σε έναν παλιό συμμαθητή του Φώτη. «Είπε ότι ηχογραφούσατε τις συζητήσεις σας στο πανεπιστήμιο για ένα project. Είπε ότι υπήρχαν πολλές τέτοιες κασέτες. Ψάχνοντας, βρήκα αυτή». Η Δέσποινα στέκεται ακίνητη, με τα χέρια της σφιγμένα γύρω από τις λαβές του αναπηρικού καροτσιού της Κατερίνας. Το πρόσωπό της είναι μια μάσκα από πόνο και έκπληξη, παρότι ήξερε πάντα την αλήθεια για τον Φώτη. Το να ακούει τα λόγια του να επιβεβαιώνουν τις χειρότερες υποψίες της είναι σαν να ανοίγει ξανά μια παλιά πληγή. Η Κατερίνα κοιτάζει τον πατέρα της με μάτια που δεν φανερώνουν θυμό ή μίσος, αλλά μια βαθιά, σχεδόν ανησυχητική κατανόηση. Σαν να βλέπει μέσα από αυτόν, σαν να καταλαβαίνει τις αδυναμίες του με έναν τρόπο που κανένα παιδί 12 ετών δεν θα έπρεπε να είναι ικανό. «Αλεξάνδρα, μπορώ να εξηγήσω», ψελίζει ο Φώτης, απλώνοντας το χέρι του προς το μέρος της, αλλά εκείνη κάνει ένα βήμα πίσω. «Δεν υπάρχει τίποτα να εξηγήσεις», λέει με μια φωνή που μοιάζει να έρχεται από πολύ μακριά. «Μου είπες ψέματα. Για χρόνια. Και το χειρότερο δεν είναι καν ότι με ξεγέλασες, είναι ότι εγκατέλειψες το παιδί σου». Γυρίζει προς τη Δέσποινα και την Κατερίνα και το πρόσωπό της μαλακώνει. «Λυπάμαι πολύ για όλα αυτά». Κάνει μια παύση παλεύοντας με τα συναισθήματά της και μετά ρωτάει απευθυνόμενη στην Κατερίνα: «Θα σου πείραζε? Θα σου πείραζε αν καθόμουν λίγο μαζί σου? Θα ήθελα να σε γνωρίσω». Η Κατερίνα ανασηκώνει ελαφρά τους ώμους της με μια χειρονομία που φανερώνει μια ωριμότητα πέρα από την ηλικία της. «Φυσικά», λέει με μια μικρή, σχεδόν ντροπαλή φωνή. Η Αλεξάνδρα πλησιάζει και γονατίζει δίπλα στο αναπηρικό καροτσάκι, προσέχοντας να μην τσαλακώσει τον ηφικό της,
αν και αυτό πλέον δεν έχει καμία σημασία. «Είναι πραγματικά το όνομα της αδερφής μου», λέει, με ένα μικρό θλιμμένο χαμόγελο. «Πέθανε όταν ήμουν 5 χρονών, ανέβρισμα στον εγκέφαλο. Κανείς δεν το περίμενε». Η Κατερίνα κοιτάζει την Αλεξάνδρα με περιέργεια και συμπόνια. «Λυπάμαι για την αδερφή σου», λέει, «και λυπάμαι για το γάμο σου». Η Αλεξάνδρα γελάει ένα κοφτό, πικρό γέλιο. «Καλύτερα που έμαθα την αλήθεια τώρα παρά αργότερα, έτσι δεν είναι?» Ο Φώτης κάνει ένα βήμα προς το μέρος τους, αλλά η μητέρα του, η κυρία Αντωνίου, τον πιάνει από τον μπράτσο και τον σταματά. «Άφησέ τες», του λέει με χαμηλή φωνή. «Έχεις ήδη κάνει αρκετή ζημιά». Η Αλεξάνδρα και η Κατερίνα συνεχίζουν να μιλούν, σαν να μην υπάρχει κανείς άλλος στην εκκλησία. Η Αλεξάνδρα ρωτάει για το σχολείο της, για τα ενδιαφέροντά της, για τα όνειρά της, και η Κατερίνα απαντά με μια ειλικρίνεια και ευφράδεια που εκπλήσει την Αλεξάνδρα. «Θέλω να γίνω γιατρός», λέει η Κατερίνα, «ή ίσως δικηγόρος, κάτι που να βοηθάει τους ανθρώπους». «Είσαι πολύ έξυπνη για την ηλικία σου», παρατηρεί η Αλεξάνδρα, «και πολύ γενναία». Η Κατερίνα σηκώνει τους ώμους της. «Έπρεπε να μεγαλώσω γρήγορα», λέει απλά. «Η μαμά δούλευε πολλές ώρες για να τα βγάλουμε πέρα». Η Αλεξάνδρα κοιτάζει τη Δέσποινα με νέο σεβασμό. Μια γυναίκα που μεγάλωσε μόνη της ένα παιδί με αναπηρία, χωρίς βοήθεια, χωρίς υποστήριξη. Μια γυναίκα που παρά τις δυσκολίες κατάφερε να διατηρήσει την αξιοπρέπειά της και να αναθρέψει μια κόρη με τόση ωριμότητα και ευφυΐα. «Έχεις σκεφτεί να πας σε ιδιωτικό σχολείο?» ρωτάει την Κατερίνα. «Υπάρχουν μερικά πολύ καλά εδώ στη Θεσσαλονίκη και ίσως να μπορούσαμε να σε πάμε σε έναν ειδικό γιατρό στην Αθήνα, έναν που ειδικεύεται σε περιπτώσεις σαν τη δική σου». Η Δέσποινα κοιτάζει την Αλεξάνδρα με έκπληξη. «Είναι πολύ ευγενικό εκ μέρους σου, αλλά δεν χρειαζόμαστε...» «Όχι, όχι, παρακαλώ», την διακόπτει η Αλεξάνδρα. «Δεν το κάνω από ήκτο. Το κάνω γιατί είναι το σωστό και γιατί η Κατερίνα αξίζει κάθε ευκαιρία στη ζωή». Ο Φώτης, που μέχρι εκείνη τη στιγμή παρακολουθούσε τη σκηνή σε αμήχανη σιωπή, προσπαθεί να επέμβει. «Εγώ είμαι ο πατέρας», λέει, με μια φωνή που προσπαθεί να ακουστεί αυταρχική αλλά καταλήγει απλώς αμήχανη. «Εγώ θα αποφασίσω τι είναι καλύτερο για την κόρη μου». Η Κατερίνα τον κοιτάζει με ένα βλέμμα που τον διαπερνά. «Εσύ δεν ήσουν ποτέ πατέρας μου», λέει με μια ήρεμη σιγουριά που κάνει τα λόγια της ακόμα πιο δυνατά. «Ένας πατέρας είναι εκεί. Ένας πατέρας νοιάζεται. Ένας πατέρας αγαπά». Η απλότητα και η ειλικρίνεια των λόγων της αφήνει όλους άφωνους. Ακόμα και η κυρία Αντωνίου, που μέχρι πριν λίγο φώναζε και απειλούσε, τώρα κοιτάζει το πάτωμα με ντροπή. Η Αλεξάνδρα σηκώνεται και βγάζει το δαχτυλίδι αραβώνων από το δάχτυλό της. Το κοιτάζει για μια στιγμή, ένα μεγάλο διαμάντι περιτριγυρισμένο από μικρότερα, ένα κόσμημα που θα ζήλευαν πολλές γυναίκες. Αλλά τώρα βλέπει μόνο τη ψευτιά και την προδοσία που αντιπροσωπεύει. Το αφήνει να πέσει στο πάτωμα, δίπλα στα σκορπισμένα τριαντάφυλλα της ανθοδέσμης της. Ο ήχος που κάνει καθώς χτυπά στο μάρμαρο είναι σαν το τελευταίο καρφί σε ένα φέρετρο. «Τελείωσε», λέει απλά, και γυρίζει την πλάτη της στον Φώτη. «Είσαι ελεύθερος να ζήσεις με τις επιλογές σου, όπως και εγώ με τις δικές μου». Ο Φώτης προσπαθεί να δικαιολογηθεί, λέγοντας ότι ήταν νέος και ανώριμος, ότι η Δέσποινα εξαφανίστηκε με δική της πρωτοβουλία. Αλλά τώρα η προσοχή όλων είναι στραμμένη στο παιδί. Ο ιερέας αρνείται να συνεχίσει. Η μητέρα του Φώτη λιποθυμά. Ο τύπος καταγράφει τα πάντα. Η Δέσποινα απομακρύνεται ζητώντας συγγνώμη από την κόρη της που εξέθεσε τα πάντα με αυτόν τον τρόπο. Ο χρόνος μοιάζει να έχει παγώσει μέσα στην εκκλησία του Αγίου Δημητρίου. Ο Φώτης στέκεται ακίνητος, με το βλέμμα του καρφωμένο στο πάτωμα, στο σημείο όπου η Αλεξάνδρα είχε ρίξει το δαχτυλίδι του αραβώνα. Το διαμάντι αντανακλά το φως που περνάει μέσα από τα βιτρό, στέλνοντας μικρά ουράνια τόξα στους τοίχους της εκκλησίας, σαν ένα θλιμμένο πυροτέχνημα που γιορτάζει το τέλος μιας ψεύτικης αγάπης. Η κυρία Αντωνίου, που είχε λιποθυμήσει μόλις συνειδητοποίησε ότι όλη η αλήθεια είχε αποκαλυφθεί, συνέρχεται τώρα αργά, με τη βοήθεια 2 συγγενών που της ανεμίζουν τα πρόσωπα με τα προγράμματα της τελετής. Το πρόσωπό της είναι χλωμό, σχεδόν γκρίζο, και τα χέρια της τρέμουν ανεξέλεγκτα. «Τι έκανες?» ψιθυρίζει στο γιο της, με φωνή που μόλις ακούγεται. «Τι έκανες σε όλους μας?» Ο Φώτης προσπαθεί ξανά να μιλήσει, να εξηγήσει, να δικαιολογηθεί. «Ήμουν μόλις 22, μαμά», λέει, με τη φωνή του να σπάει από την ένταση. «Ο μπαμπάς είπε ότι θα με αποκλήρωνε. Είπε ότι η Δέσποινα δεν ήταν αρκετά καλή για την οικογένειά μας, ότι ήταν απλώς μια ανθοπόλισσα.
Και ήταν αυτός λόγος να εγκαταλείψεις το παιδί σου? Ρωτάει η Αλεξάνδρα με φωνή γεμάτη περιφρόνηση. Να προσποιηθείς ότι δεν υπήρχε ποτέ. Να πεις ψέματα σε όλους, ακόμα και σε μένα, για χρόνια. Ο παπά Γιώργης, που μέχρι εκείνη τη στιγμή παρακολουθούσε τη σκηνή με αμηχανία, κάνει ένα βήμα μπροστά. Είναι ένας ηλικιωμένος άνδρας με λευκά μαλλιά και βαθιές ρητίδες στο πρόσωπο. Σημάδια μιας ζωής γεμάτης τόσο χαρές όσο και θλίψεις. Τα γαλάζια μάτια του ωστόσο παραμένουν διαπεραστικά και καθαρά. «Παιδιά μου», λέει με μια φωνή που φέρνει γαλήνη παρά την ένταση της στιγμής, «ο οίκος του Θεού δεν είναι μέρος για αντιπαραθέσεις και κατηγορίες. Είναι μέρος συγχώρεσης και αγάπης». Γυρνάει προς τον Φώτη. Αλλά η συγχώρεση έρχεται μόνο μετά τη μετάνοια. Και η μετάνοια απαιτεί αλήθεια. Ολόκληρη την αλήθεια. Ο Φώτης κουνάει το κεφάλι του, σαν να προσπαθεί να διώξει μια ενοχλητική μύγα. «Είπα την αλήθεια», επιμένει, αλλά η φωνή του δεν έχει πιστικότητα. «Η Δέσποινα εξαφανίστηκε. Μου είπε ότι έχασε το μωρό». «Όχι, Φώτη», παρεμβαίνει η μητέρα του που έχει ανακτήσει κάπως την αυτοκυριαρχία της. «Εσύ της είπες να φύγει. Εσύ της είπες να πει σε όλους ότι έχασε το μωρό. Το θυμάμαι σαν να ήταν χθες». Τα μάτια όλων στρέφονται τώρα στην κυρία Αντωνίου, που κάθεται ακόμα στην καρέκλα της, με τα χέρια της να τρέμουν, αλλά με το βλέμμα της σταθερό. «Ήσουν ερωτευμένος μαζί της, το ξέρω. Και όταν έμαθες για την εγκυμοσύνη, ήσουν χαρούμενος. Έβλεπα πώς λαμπύριζαν τα μάτια σου όταν μιλούσες για το μωρό που ερχόταν». Κάνει μια παύση, κοιτάζοντας τον γιο της με ένα βλέμμα που φανερώνει μια βαθιά οδυνηρή ενοχή. «Αλλά μετά ο πατέρας σου είπε ότι θα σε έδιωχνε από την εταιρεία, ότι θα σε αποκλήρωνε, ότι δεν ήθελε να έχει καμία σχέση με την οικογένεια μιας ανθοπόλισσας και του είπες να διαλέξει», προσθέτει η Δέσποινα, με τη φωνή της να τρέμει ελαφρά από τη συγκίνηση. «Μου είπες ότι έπρεπε να διαλέξω ανάμεσα σε σένα και το μωρό. Και όταν αρνήθηκα να κάνω έκτρωση μου είπες να φύγω, να εξαφανιστώ, να μην ξαναεμφανιστώ ποτέ στη ζωή σου». Η Κατερίνα, που μέχρι εκείνη τη στιγμή παρακολουθούσε τη σκηνή με παράξενη ηρεμία, πιάνει το χέρι της μητέρας της και το σφίγγει απαλά. «Μαμά», λέει με μια μικρή σχεδόν ψιθυριστή φωνή, «ίσως θα έπρεπε να φύγουμε τώρα. Δεν χρειάζεται να ακούσουμε άλλο». Η Δέσποινα κοιτάζει την κόρη της με μάτια γεμάτα αγάπη και περηφάνεια. Πόσο δυνατό είναι αυτό το παιδί, σκέφτεται, πόσο ώριμο και σοφό, παρά τις δυσκολίες που έχει αντιμετωπίσει στη σύντομη ζωή της. «Έχεις δίκιο, αγάπη μου», λέει, σκύβοντας για να φιλήσει το μέτωπο της κόρης της. «Δεν χρειάζεται να είμαστε εδώ άλλο». Στρέφει το αναπηρικό καροτσάκι προς την έξοδο της εκκλησίας, αλλά πριν φύγουν γυρίζει για μια τελευταία φορά προς τον Φώτη. «Δεν ήρθα για να καταστρέψω τη ζωή σου, Φώτη», λέει με αξιοπρέπεια. «Ήρθα γιατί η κόρη μας, η κόρη σου, ήθελε να σε γνωρίσει. Μια φορά. Αυτό ήταν όλο». Καθώς η Δέσποινα και η Κατερίνα κατευθύνονται προς την έξοδο, η Αλεξάνδρα τις ακολουθεί. «Περιμένετε», λέει, τρέχοντας προς το μέρος τους. «Παρακαλώ, περιμένετε μια στιγμή». Σταματάει μπροστά τους, με τα μάτια της να καθρεφτίζουν μια περίεργη μίξη θλίψης και αποφασιστικότητας. Θα ήθελα να μείνουμε σε επαφή», λέει, κοιτάζοντας πρώτα τη Δέσποινα και μετά την Κατερίνα. «Αν θέλετε κι εσείς, φυσικά». Η Κατερίνα και η Δέσποινα ανταλλάσσουν ένα βλέμμα, μια σιωπηλή συνεννόηση μεταξύ μητέρας και κόρης που έχουν μάθει να βασίζονται η μία στην άλλη, να παίρνουν αποφάσεις μαζί, να αντιμετωπίζουν τον κόσμο ως μια ενιαία δύναμη. «Θα μου άρεσε αυτό», λέει τελικά η Κατερίνα με ένα μικρό διστακτικό χαμόγελο. «Είσαι η πρώτη που με κοίταξε σαν άνθρωπο, όχι σαν αναπηρικό καροτσάκι». Η παρατήρηση είναι τόσο απλή, τόσο ειλικρινής, που η Αλεξάνδρα νιώθει τα μάτια της να γεμίζουν με δάκρυα. «Είσαι πολύ περισσότερα από το καροτσάκι σου», λέει, γονατίζοντας για να είναι στο ίδιο ύψος με την Κατερίνα. «Είσαι ένα όμορφο, έξυπνο κορίτσι που δεν πρέπει ποτέ να αφήσει κανέναν να της πει το αντίθετο». Η Δέσποινα παρακολουθεί τη σκηνή με ανάμεικτα συναισθήματα. Μία μέρα που ξεκίνησε με φόβο και αβεβαιότητα έχει πάρει μια απρόσμενη τροπή. Ίσως, σκέφτεται, κάποιες φορές πρέπει να αντιμετωπίσουμε τους φόβους μας κατάματα για να βρούμε απροσδόκητους συμμάχους. «Μπορείς να έρθεις να μας επισκεφθείς όποτε θέλεις», λέει στην Αλεξάνδρα. «Το σπίτι μας είναι μικρό, αλλά η καρδιά μας είναι μεγάλη». Η Αλεξάνδρα χαμογελά μέσα από τα δάκρυά της. «Ευχαριστώ», ψιθυρίζει, και για μια στιγμή οι τρεις τους στέκονται εκεί, σε μια μικρή νησίδα γαλήνης μέσα στη θύελλα που μένεται γύρω τους. Πίσω τους,
Ο Φώτης παρακολουθεί τη σκηνή με ένα μείγμα έκπληξης και αμηχανίας. Προσπαθεί να καταλάβει πώς η γυναίκα που επρόκειτο να παντρευτεί και η γυναίκα που εγκατέλειψε πριν από 12 χρόνια μπορούν να στέκονται εκεί, να μιλούν, να δημιουργούν έναν δεσμό που τον αποκλείει τελείως. «Αλεξάνδρα», φωνάζει, κάνοντας ένα βήμα προς το μέρος τους. «Δεν μπορείς να φύγεις έτσι, πρέπει να μιλήσουμε». Αλλά η Αλεξάνδρα δεν γυρίζει καν να τον κοιτάξει. Αντί γι' αυτό, παίρνει το χέρι της Κατερίνας και το σφίγγει απαλά. «Είμαι χαρούμενη που σε γνώρισα», λέει στο κορίτσι, «και ανυπομονώ να σε γνωρίσω καλύτερα». Μαζί οι τρεις τους κατευθύνονται προς την έξοδο της εκκλησίας, αφήνοντας πίσω τους τον Φώτη να στέκεται μόνος, περιτριγυρισμένος από τα συντρίμμια των ψεμάτων του και τις συνέπειες των επιλογών του. Η Δέσποινα και η Κατερίνα φεύγουν από την εκκλησία σιωπηλά. Έξω, ταπεινοί κάτοικοι του χωριού που την γνώριζαν πλησιάζουν για να την αγκαλιάσουν. Ένας από τους φωτογράφους τη ρωτά αν θα κινηθεί νομικά εναντίον του πρώην συζύγου της. Εκείνη απαντά απλά: «Ήρθα για εκείνη, όχι για εκδίκηση». Ο ουρανός πάνω από τη Θεσσαλονίκη είχε σκοτεινιάσει καθώς τα πρώτα σύννεφα μιας καλοκαιρινής καταιγίδας συγκεντρώνονταν στον ορίζοντα. Η Δέσποινα έσπροχνε το αναπηρικό καροτσάκι της Κατερίνας κατά μήκος του πλακόστρωτου δρόμου, μακριά από την εκκλησία του Αγίου Δημητρίου, όπου μόλις πριν από 1 ώρα είχε διακόψει έναν γάμο και αποκάλυψε μια αλήθεια 12 ετών. Το πρόσωπό της ήταν γαλήνιο, σχεδόν ανακουφισμένο, παρά τη θύελλα που είχε προκαλέσει. Τα χέρια της, σκληρά από χρόνια εργασίας με λουλούδια και χώμα, έσφιγγαν τις λαβές του αναπηρικού καροτσιού με μια οικία αποφασιστικότητα, την ίδια αποφασιστικότητα που την είχε κρατήσει όρθια όλα αυτά τα χρόνια, μεγαλώνοντας μόνη της ένα παιδί με αναπηρία. Μια μικρή ομάδα κατοίκων από την Περαία, το παραθαλάσσιο χωριό όπου είχε το μικρό της ανθοπολείο, στέκονταν έξω από την εκκλησία. Ήταν απλοί άνθρωποι που είχαν ταξιδέψει τα 30 χιλιόμετρα μέχρι τη Θεσσαλονίκη για να σταθούν στο πλευρό της. Η κύρα Ελένη, μια ηλικιωμένη γυναίκα που πουλούσε ψάρια στην παραλία, η Σοφία από το μικρό καφενείο δίπλα στο ανθοπολείο, ο Κυριάννης ο ψαράς με τη σκουριασμένη του βάρκα που πάντα της έφερνε φρέσκα ψάρια τις Παρασκευές. «Δέσποινα», φώναξε η κύρα Ελένη, τρέχοντας προς το μέρος της με όση ταχύτητα της επέτρεπαν τα γερασμένα πόδια της. «Παιδί μου, είσαι καλά, πώς πήγε, τι έγινε εκεί μέσα?» Η Δέσποινα χαμογέλασε αχνά. «Καλά, κύρα Ελένη μου, καλύτερα από ό,τι περίμενα». Ο Κυριάννης πλησίασε και έσκυψε προς την Κατερίνα. «Και εσύ, μικρή μου, πώς αισθάνεσαι, είδες τον πατέρα σου?» ρώτησε διστακτικά, σαν να φοβόταν ότι η λέξη «πατέρας» θα μπορούσε να πληγώσει το κορίτσι. Η Κατερίνα κοίταξε τον ηλικιωμένο ψαρά με τα σοφά της μάτια. Μάτια που είχαν δει περισσότερα και καταλάβαινε περισσότερα από όσα θα έπρεπε ένα παιδί 12 ετών. «Ναι, Κυριάννη, τον είδα. Και αυτός με είδε. Για πρώτη φορά». Εκείνη τη στιγμή, ένας νεαρός άντρας με φωτογραφική μηχανή κρεμασμένη στο λαιμό του πλησίασε. «Συγγνώμη», είπε βγάζοντας ένα σημειωματάριο. «Είμαι από την εφημερίδα Μακεδονία. Θα μπορούσα να σας κάνω μερικές ερωτήσεις. Θα κινηθείτε νομικά εναντίον του πρώην συζύγου σας. Θα διεκδικήσετε διατροφή αναδρομικά για τα 12 χρόνια». Η Δέσποινα κοίταξε τον δημοσιογράφο με ήρεμη αξιοπρέπεια. «Δεν ήρθα για εκδίκηση», απάντησε απλά. «Ήρθα για εκείνη, για την κόρη μου, για να γνωρίσει τον πατέρα της, έστω και 1 φορά». Πριν ο δημοσιογράφος προλάβει να κάνει άλλη ερώτηση, η Αλεξάνδρα βγήκε από την εκκλησία. Είχε αφαιρέσει το πέπλο της και τα μαλλιά της έπεφταν τώρα ελεύθερα στους ώμους της. Έτρεξε προς το μέρος τους, κρατώντας τον νηφικό της ψηλά για να μην πιαστεί στα πλακάκια. «Δέσποινα, Κατερίνα, περιμένετε», φώναξε. Οι κάτοικοι της Περαίας κοίταξαν με περιέργεια και έκπληξη την κομψή νύφη που έτρεχε προς το μέρος τους, με το ακριβό της νηφικό να αστράφτει στο απογευματινό φως. Η Αλεξάνδρα έφτασε κοντά τους, λαχανιασμένη αλλά αποφασισμένη. «Συγγνώμη», είπε, προσπαθώντας να ανακτήσει την ανάσα της. «Αλλά ήθελα να σας δώσω αυτό». Έβγαλε από την τσέπη του νηφικού της μια κάρτα και την έδωσε στη Δέσποινα. «Είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου και το όνομα και ο αριθμός ενός πολύ καλού παιδιάτρου στην Αθήνα. Ειδικεύεται σε περιπτώσεις σαν της Κατερίνας. Ίσως να μπορεί να βοηθήσει». Η Δέσποινα κοίταξε την κάρτα με έκπληξη. «Είναι πολύ ευγενικό εκ μέρους σου, αλλά δεν μπορώ να δεχτώ...» «Παρακαλώ»,
την διέκοψε η Αλεξάνδρα πιάνοντας απαλά το χέρι της. «Δεν το κάνω από ήκτο. Το κάνω γιατί είναι το σωστό και γιατί η Κατερίνα είναι ένα απίστευτο κορίτσι που αξίζει κάθε ευκαιρία». Στράφηκε προς την Κατερίνα και χαμογέλασε. «Ίσως μια μέρα να μπορούσαμε να πάμε μαζί στον ζωολογικό κήπο. Έχω ακούσει ότι έχουν φέρει 2 νέα λιονταράκια από την Αφρική». Τα μάτια της Κατερίνας φωτίστηκαν. «Μου αρέσουν πολύ τα λιοντάρια», είπε με ενθουσιασμό. «Και σε μένα», απάντησε η Αλεξάνδρα, γονατίζοντας για να είναι στο ίδιο ύψος με το κορίτσι. «Είναι τα αγαπημένα μου ζώα, δυνατά και περήφανα. Όπως εσύ», είπε η Κατερίνα, με μια σοφία που ξάφνιασε όλους τους παρευρισκόμενους. Η Αλεξάνδρα γέλασε, ένα γέλιο γεμάτο συγκίνηση. «Όπως εμείς οι δύο», θα έλεγα. Ο δημοσιογράφος, βλέποντας αυτή τη σκηνή, σήκωσε τη φωτογραφική του μηχανή, αλλά η Δέσποινα έκανε ένα νεύμα άρνησης. «Όχι φωτογραφίες, παρακαλώ», είπε σταθερά. «Αυτή είναι μια προσωπική στιγμή». Την ίδια στιγμή, μέσα στην εκκλησία ο Φώτης προσπαθούσε να εξηγήσει στους απομείναντες καλεσμένους τι είχε συμβεί. Οι περισσότεροι είχαν ήδη φύγει, ψιθυρίζοντας και κουβεντιάζοντας μεταξύ τους για το σκάνδαλο που είχαν μόλις παρακολουθήσει. Αλλά οι πιο κοντινοί συγγενείς παρέμεναν, απαιτώντας εξηγήσεις. «Ήταν ένα λάθος νεότητας», έλεγε ο Φώτης, περπατώντας νευρικά πάνω κάτω μπροστά στο ιερό. «Ήμουνα νέος, φοβισμένος. Ο πατέρας μου απειλούσε να με αποκληρώσει. Η μητέρα μου έλεγε ότι η Δέσποινα δεν ήταν αρκετά καλή για την οικογένεια Αντωνίου. Η μητέρα του, που καθόταν ακόμα σε μια καρέκλα στην πρώτη σειρά, κοίταζε το πάτωμα με ντροπή. Οι λέξεις του γιού της ήταν αληθινές, αλλά αυτό δεν έκανε την ενοχή της λιγότερο βαριά. «Και τι θα κάνεις τώρα?» ρώτησε ο θείος Νίκος, ο μεγαλύτερος αδερφός του πατέρα του. «Η Αλεξάνδρα έφυγε. Ο γάμος ακυρώθηκε και έχεις μία κόρη που δεν αναγνώρισες ποτέ». Ο Φώτης κοίταξε γύρω του σαν να έψαχνε μια διέξοδο, μια λύση που δεν υπήρχε. «Δεν ξέρω», παραδέχτηκε τελικά. «Δεν ξέρω τι να κάνω». Στο μεταξύ, στο ξενοδοχείο που θα γινόταν η δεξίωση, οι σερβιτόροι περίμεναν μάταια την άφιξη των νεόνυμφων. Οι γαμήλιες τούρτες, τα λουλούδια, τα ποτά, όλα έτοιμα για μια γιορτή που δεν θα γινόταν ποτέ. Και αργότερα, εκείνο το βράδυ, ο Φώτης έλαβε ένα γράμμα στο δωμάτιο του ξενοδοχείου του. Η ένωση ακυρώθηκε επίσημα. Και το χειρότερο, ο πατέρας της Αλεξάνδρας αποφάσισε να ακυρώσει τα εκατομμυριούχα συμβόλαια με την εταιρεία του Φώτη. Σε μια στιγμή, έχασε τα πάντα. Αλλά αυτό που πονούσε περισσότερο ήταν η σιωπή της κόρης που δεν γνώρισε ποτέ. Στο σπίτι, μόνος του, είδε στην τηλεόραση ένα ρεπορτάζ για ένα παιδί σε αναπηρικό καροτσάκι που είχε βραβευτεί σε ένα δημόσιο σχολείο και έκλαψε όταν αναγνώρισε το χαμόγελο που κάποτε είχε περιφρονήσει. Αυτό το χαμόγελο της Κατερίνας, ήταν φωτεινό και αυθεντικό, παρά τις δυσκολίες που αντιμετώπιζε. Ήταν το χαμόγελο ενός παιδιού που, παρά την απόρριψη του πατέρα του, είχε βρει αγάπη και δύναμη στην αγκαλιά της μητέρας του. Ο Φώτης έκλεισε την τηλεόραση και κάθισε στο σκοτάδι του δωματίου του. Το τηλέφωνο του χτυπούσε ασταμάτητα, συνεργάτες, φίλοι, δημοσιογράφοι που είχαν μάθει για το σκάνδαλο, αλλά δεν απάντησε σε κανέναν. Αντί γι' αυτό, κοίταξε έξω από το παράθυρο προς τη θάλασσα του Θερμαϊκού που αστραφτοκοπούσε κάτω από το φεγγαρόφωτο. Και για πρώτη φορά στη ζωή του, ο Φώτης Αντωνίου, ο επιτυχημένος επιχειρηματίας, ο περιζήτητος εργένης της Θεσσαλονίκης, ένιωσε πραγματικά μόνος. Μόνος με τις επιλογές του, τα λάθη του, τις συνέπειες των πράξεών του. Αύριο θα έπρεπε να αντιμετωπίσει τον κόσμο, τα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων, τα κουτσομπολιά της κοινωνίας της Θεσσαλονίκης. Αλλά απόψε, μόνος στο σκοτεινό δωμάτιο του ξενοδοχείου, αντιμετώπιζε κάτι πολύ πιο τρομακτικό. Τον εαυτό του και την αλήθεια για το τι είδους άνθρωπος είχε γίνει. Μερικοί μήνες περνούν. Σε ένα χωριό στην άκρη του Αιγαίου, η Δέσποινα μαζεύει λουλούδια για το μικρό καροτσάκι που έστησε με τη βοήθεια γειτόνων. Η Κατερίνα, τώρα με ένα καινούριο μοντέρνο αναπηρικό καροτσάκι, βοηθά να τυλίξουν τα κλαδιά για σεμιού. Δεν έγιναν πλούσιες. Δεν εμφανίστηκαν ξανά στην τηλεόραση. Αλλά τώρα ζουν σε ένα μικρό σπίτι, όπου δεν λείπει η αγάπη. Η Αλεξάνδρα τις επισκέπτεται μερικές φορές διακριτικά και πάντα φέρνει βιβλία για την Κατερίνα. Καμία λέξη για τον πατέρα δεν αναφέρεται. Ο ήλιος έγερνε αργά προς τη θάλασσα, βάφοντας τον ουρανό σε αποχρώσεις του πορτοκαλί και του ροζ. Η Περαία, το μικρό παραθαλάσσιο χωριό, άρχιζε να ηρεμεί, καθώς οι τελευταίοι τουρίστες επέστρεφαν στα καταλύματά τους και οι ντόπιοι ετοιμάζονταν για το βραδινό τους γεύμα.
Στην παραλία, κοντά στο μικρό λιμανάκι, η Δέσποινα και η Κατερίνα μάζευαν τα τελευταία λουλούδια από το μικρό τους πάγκο. Το πρόσωπο της Δέσποινας είχε μαλακώσει τους τελευταίους μήνες. Τα πρώτα σημάδια γαλήνης είχαν αρχίσει να εμφανίζονται στα μάτια της, αντικαθιστώντας την ανησυχία και την αβεβαιότητα που την είχαν συντροφεύσει για 12 χρόνια. Το μικρό ανθοπολείο της, τώρα ένα κινητό καροτσάκι γεμάτο χρώματα και αρώματα, είχε γίνει ένα από τα αγαπημένα σημεία των τουριστών που επισκέπτονταν την Περαία. Η Κατερίνα, με το καινούριο της αναπηρικό καροτσάκι, ένα μοντέρνο, ελαφρύ μοντέλο που η Αλεξάνδρα είχε επιμείνει να του στείλει, κινούνταν με άνεση στο χώρο, βοηθώντας τη μητέρα της να τακτοποιήσει τα αδιάθετα λουλούδια και να μαζέψει τα χρήματα από την ημέρα. «Καλή μέρα σήμερα», είπε η Δέσποινα μετρώντας τα κέρματα και τα χαρτονομίσματα. «Πουλήσαμε σχεδόν όλα τα γιασεμιά. Οι Γερμανοί τουρίστες τα αγαπούν ιδιαίτερα». Η Κατερίνα χαμογέλασε, τακτοποιώντας τα τελευταία μπουκέτα σε ένα μεταλλικό κουβά με νερό. «Νομίζω ότι αγαπούν περισσότερο τις ιστορίες σου για τα λουλούδια, μαμά. Είδα πως σε κοιτούσαν όταν τους εξηγούσες για τους μύθους πίσω από κάθε λουλούδι». Η Δέσποινα γέλασε, ένα γέλιο που κάποτε ήταν σπάνιο, αλλά τώρα έβγαινε πιο συχνά. «Ίσως να έπρεπε να χρεώνω επιπλέον για τις ιστορίες, Καθώς μάζευαν τα τελευταία πράγματά τους, μια γνώριμη φιγούρα εμφανίστηκε στον παραλιακό δρόμο. Η Αλεξάνδρα, ντυμένη με απλά καλοκαιρινά ρούχα, μακριά από τις επίσημες εμφανίσεις της ως κόρη του βουλευτή Μαρκόπουλου, περπατούσε προς το μέρος τους κρατώντας μια μεγάλη τσάντα. «Αλεξάνδρα», φώναξε η Κατερίνα με ενθουσιασμό, κάνοντας μια γρήγορη στροφή με το καροτσάκι της για να την υποδεχτεί. Η Αλεξάνδρα χαμογέλασε πλατιά, σκύβοντας για να αγκαλιάσει το κορίτσι. «Καλησπέρα, μικρή μου. Πώς πήγε η μέρα σας?» «Πολύ καλά», απάντησε η Κατερίνα. «Η μαμά πούλησε σχεδόν όλα τα λουλούδια και εγώ πήρα άριστα στο διαγώνισμα μαθηματικών». «Μπράβο», είπε η Αλεξάνδρα με ειλικρινή υπερηφάνεια στη φωνή της. «Ήξερα ότι θα τα πήγαινες τέλεια. Έχω κάτι για σένα, για να γιορτάσουμε». Άνοιξε την τσάντα της και έβγαλε ένα πακέτο τυλιγμένο σε γυαλιστερό χαρτί. «Είναι εκείνο το βιβλίο αστρονομίας που είχαμε δει στη βιτρίνα του βιβλιοπωλείου την περασμένη φορά». Τα μάτια της Κατερίνας άστραψαν. «Με τις φωτογραφίες από το διαστημικό τηλεσκόπιο. Ευχαριστώ πολύ». Η Δέσποινα παρακολουθούσε τη σκηνή με ανάμεικτα συναισθήματα. Η Αλεξάνδρα είχε γίνει ένα σταθερό κομμάτι της ζωής τους τελευταίους μήνες. Μετά από το επεισόδιο στην εκκλησία, είχε κρατήσει την υπόσχεσή της να παραμείνει σε επαφή. Στην αρχή, η Δέσποινα ήταν επιφυλακτική. Μπορούσε πραγματικά να εμπιστευτεί αυτή τη γυναίκα από έναν τόσο διαφορετικό κόσμο. Αλλά η Αλεξάνδρα είχε αποδειχθεί ειλικρινής και γενναιόδορη, πάντα προσέχοντας να μην τις κάνει να νιώθουν σαν φιλανθρωπία, αλλά σαν οικογένεια. «Φαίνεσαι κουρασμένη», παρατήρησε η Αλεξάνδρα, στρέφοντας την προσοχή της στη Δέσποινα. «Δύσκολη μέρα». Η Δέσποινα ανασήκωσε τους ώμους. «Η συνηθισμένη. Πολλή δουλειά, αλλά καλή. Δεν παραπονιέμαι». «Τι θα λέγατε να σας κεράσω δείπνο απόψε?» πρότεινε η Αλεξάνδρα. «Υπάρχει ένα καινούριο εστιατόριο στην παραλία που λένε ότι έχει υπέροχα θαλασσινά». Η Κατερίνα γύρισε αμέσως προς τη μητέρα της με παρακλητικό βλέμμα. «Σε παρακαλώ, μαμά, έχω τελειώσει και τις εργασίες μου για το σχολείο». Η Δέσποινα χαμογέλασε, ανίκανη να αντισταθεί στον ενθουσιασμό της κόρης της. «Εντάξει, αλλά πρέπει πρώτα να πάμε σπίτι να αφήσουμε τα λουλούδια και να φρεσκαριστούμε λίγο». Καθώς περπατούσαν προς το μικρό τους σπίτι, ένα απλό αλλά άνετο σπίτι που είχαν καταφέρει να νοικιάσουν χάρη στην αυξημένη πελατεία του ανθοπολείου, η Αλεξάνδρα ενημέρωσε τη Δέσποινα για τις εξελίξεις στη Θεσσαλονίκη. «Ο Φώτης πούλησε την εταιρεία του», είπε χαμηλόφωνα έτσι ώστε η Κατερίνα που προπορευόταν με το καροτσάκι της να μην ακούσει. «Μετακόμισε στην Αθήνα. Από ό,τι έμαθα προσπαθεί να κάνει μια νέα αρχή». Η Δέσποινα κούνησε το κεφάλι της. «Δεν ξέρω αν θα έπρεπε να νιώθω χαρά ή λύπη γι' αυτό». «Ούτε εγώ», παραδέχτηκε η Αλεξάνδρα. «Αλλά ξέρω ότι εσύ και η Κατερίνα είστε καλύτερα τώρα. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό». Όταν έφτασαν στο σπίτι, η Δέσποινα πήγε να ετοιμαστεί, ενώ η Αλεξάνδρα βοηθούσε την Κατερίνα να ξεφυλίσει το καινούριο της βιβλίο. Μέσα από το παράθυρο του μικρού της δωματίου, η Δέσποινα της παρακολουθούσε, την κόρη της και τη γυναίκα που θα μπορούσε να ήταν η μητριά της. Σε έναν διαφορετικό κόσμο, σε μια διαφορετική ιστορία, θα ήταν ίσως αντίπαλες. Αλλά εδώ, σε αυτή την παράξενη τροπή της ζωής, είχαν γίνει σύμμαχοι, φίλες, σχεδόν οικογένεια. Αργότερα, καθώς απολάμβαναν το δείπνο τους στο εστιατόριο δίπλα στη θάλασσα,
με τα κύματα να σπάνε απαλά στην ακτή και τα αστέρια να αρχίζουν να εμφανίζονται στον ουρανό, η Κατερίνα έπιασε το χέρι της μητέρας της και ρώτησε «Μαμά, μετανιώνεις που πήγαμε εκείνη τη μέρα στην εκκλησία?» Η Δέσποινα κοίταξε την κόρη της, αυτό το παιδί που είχε μεγαλώσει μόνη της, που είχε αγωνιστεί για να προστατεύσει και να αγαπήσει παρά τις δυσκολίες. Ένα παιδί που παρά την αναπηρία της είχε περισσότερη δύναμη και σοφία από πολλούς ενήλικες που γνώριζε. «Όχι, αγάπη μου», απάντησε με μάτια υγρά. «Δεν μετανιώνω. Μερικές φορές πρέπει να πάμε εκεί που γέλασαν μαζί μας, μόνο για να δείξουμε ότι η αγάπη δεν ήταν ποτέ αστείο». Η Κατερίνα χαμογέλασε, ένα χαμόγελο τόσο φωτεινό που έμοιαζε να φωτίζει ολόκληρο το εστιατόριο. «Σ' αγαπώ, μαμά». «Κι εγώ σ' αγαπώ, μικρή μου», απάντησε η Δέσποινα σφίγγοντας το χέρι της κόρης της. Η Αλεξάνδρα παρακολουθούσε τη σκηνή με ένα μικρό χαμόγελο. «Ξέρετε», είπε μετά από λίγο, «στη ζωή μου έχω γνωρίσει πολλούς ανθρώπους με επιρροή και δύναμη, αλλά ποτέ δεν έχω συναντήσει κανέναν τόσο δυνατό όσο εσείς οι δύο». Καθώς το δείπνο συνεχιζόταν, με γέλια και ιστορίες και όνειρα για το μέλλον, η Δέσποινα συνειδητοποίησε ότι είχαν κερδίσει κάτι πολύ πιο πολύτιμο από την αναγνώριση ή την εκδίκηση. Είχαν κερδίσει την ελευθερία από το παρελθόν, την αλήθεια στο παρόν και την ελπίδα για το μέλλον. Στο τέλος της βραδιάς, καθώς επέστρεφαν σπίτι κάτω από τον έναστρο ουρανό του Αιγαίου, η Κατερίνα κοίταξε τη μητέρα της και είπε με απλότητα «Είμαστε καλά έτσι, μαμά. Δεν χρειαζόμαστε τίποτα άλλο». Και η Δέσποινα, κοιτάζοντας την κόρη της και μετά τη θάλασσα που έλαμπε στο φως του φεγγαριού, ήξερε ότι είχε δίκιο. Είχαν ο ένας τον άλλον. Είχαν φίλους που τις αγαπούσαν. Είχαν ένα σπίτι γεμάτο αγάπη. Και αυτό ήταν αρκετό, περισσότερο από αρκετό. Ήταν όλα όσα είχαν ποτέ ονειρευτεί. Μερικές φορές, στη ζωή, η αξιοπρέπεια είναι το μόνο που μας μένει όταν χάνουμε τα πάντα. Η Δέσποινα επέλεξε την αλήθεια, αντί για την εκδίκηση, την αγάπη, αντί για το μίσος. Τι θα κάνατε εσείς στη θέση της? Θα είχατε το θάρρος να σταθείτε μπροστά σε όλους εκείνους που σας περιφρόνησαν, κρατώντας το κεφάλι ψηλά? Θα μπορούσατε να διδάξετε στο παιδί σας την αξία της συγχώρεσης, όπως έκανε εκείνη με την Κατερίνα? Οι αληθινές νίκες στη ζωή δεν έρχονται όταν ταπεινώνουμε τους άλλους, αλλά όταν υψώνουμε τους εαυτούς μας πάνω από το πώς μας αντιμετώπισαν. Ο Φώτης έχασε τα πάντα, την αγάπη, την οικογένεια, την επιχείρηση, όχι επειδή η Δέσποινα εκδικήθηκε, αλλά επειδή οι δικές του επιλογές τον οδήγησαν εκεί. Η αλήθεια, όπως το λάδι στο νερό, πάντα βγαίνει στην επιφάνεια, όσο και αν προσπαθούμε να την κρύψουμε. Αν αυτή η ιστορία άγγιξε την καρδιά σας, αν σας έκανε να αναλογιστείτε τις δικές σας επιλογές, τις δικές σας σχέσεις, μοιραστείτε την με εκείνους που αγαπάτε. Ακολουθήστε το κανάλι μας για περισσότερες ιστορίες που φωτίζουν τις πιο σκοτεινές γωνιές της ανθρώπινης ψυχής. Κάντε like και πείτε μας στα σχόλια τι θα κάνατε αν βρισκόσασταν στη θέση της Δέσποινας ή του Φώτη και από ποιο μέρος της Ελλάδας μας παρακολουθείτε.